Θέλω να μου πεις ποια είναι η μαγεία έχοντας στην κατοχή σου έστω και ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Τι συναισθήματα βγάζει αυτό το πράγμα? Τα συναισθήματα είναι ποικίλα. Καταρχήν, όσοι έχουν αναμνήσεις από τα παιδικά τους χρόνια, όπως προηγουμένως ανέφερες, από κάποιο αυτοκίνητο, σίγουρα είναι δεμένοι με το συγκεκριμένο όχημα ή με παραπλήσια τα οποία έχουν στο μυαλό τους από συγγενικά πρόσωπα ή της εποχής εκείνης στον χώρο που ζήσαν. Πέραν του συναισθήματος αυτού, υπάρχει, θα έλεγα, και πώς να το πω, είναι λίγο αγχολητικό το να οδηγήσεις ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Ξεχνιέσαι από την πραγματικότητα. Μπορείς να έχεις 1.002 κουτούρες, η καθημερινότητα μπορεί να σε στρεσάρει. Και ιδιαίτερα στις μέρες μας που είναι τα πράγματα δύσκολα. Μπαίνοντας σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο και κάνοντας μια βόλτα, ενδεχομένως αυτό να σου περάσει. Και να νιώσεις πολύ πιο όμορφα. Μάλιστα. Νίκο, είναι ακριβό σπορ? Παύλα χόμπι? Με βάζει να απαντήσω μπροστά στο γυαλί σε μια άσχημη. Δεν διώκεται ποινικά η απάντηση στην τηλεόραση για αυτό το θέμα. Διώκεται από άλλο. Μη φοβάσαι ότι θα έρθουν να σε τσιμπήσουν δηλαδή από την εφορία. Όχι. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εξαρτάται πάντα από το αυτοκίνητο, το μοντέλο, το πόσα κομμάτια κυκλοφόρησαν μια συγκεκριμένη εποχή που βγήκε το συγκεκριμένο μοντέλο. Είναι πολλές παράμετροι. Εγώ θεωρώ ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει το μεράκι να κάτσει να ασχοληθεί πάνω σε ένα παλιό όχημα και με τη λογική ότι το όχημα αυτό έχει τα πάντα απάνω, σε οποιαδήποτε κατάσταση κι αν είναι αυτά, να μην του λείπουν δηλαδή κάποια κομμάτια, όχι, δεν είναι ένα ακριβό σπόρα, ας το πούμε, έτσι, ένα ακριβό κομμάτι. Υπάρχουν περιπτώσεις, για να δώσω έτσι ένα παράδειγμα, που κάναμε μια ολική ανακατασκευή σε ένα αυτοκίνητο, το οποίο όμως στην εποχή του κυκλοφόρησαν πολλά κομμάτια, η οποία ήταν αρκετά οικονομική. Και υπάρχουν περιπτώσεις που γνωρίζω, ας πούμε, για ένα σήμα της Rolls-Royce δεκαετίας του 30, που πωλήθηκε, ας πούμε, στα 4.500 ευρώ. Για ένα σήμα. Σωστό, λογικό. Δώσε μας ένα τηλέφωνο επικοινωνίας για κάποιον που θέλει να έρθει σε επαφή μαζί σας. Θα δώσω το κινητό μου για να μπορεί να με βρει οποιοδήποτε. Είναι 6976 6937 89. Χαρά μας όσοι μπορούν να έρθουν στη Λέσχη, έστω και για μια απλή ενημέρωση. Να τους πούμε. Ξαναπες το τηλέφωνο. 6976 6937 89. Θα είναι μεγάλη μας χαρά, όπως είπα και πριν, να έρθουν και απλά να ενημερωθούν. Τουλάχιστον αυτό. Λοιπόν, εμείς σας καλωσορίζουμε ως στυλ πλέον, το λέω δημόσια στην εκπομπή. Θα είσαστε μαζί μας μέχρι το τέλος της σεζόν. Πρώτα ο Θεός εκεί μέχρι τα τέλη του Ιούλη. Θα κάνουμε πράγματα μαζί, θα δείξουμε πράγματα μαζί. Σήμερα ήταν το πρώτο κομμάτι. Με τον Μιχάλη το Ρασιδάκη τα είχαμε κουβεντιάσει, τα είχαμε σχεδιάσει εδώ και καιρό. Διάφορες αντικσότητες δεν μας είχαν επιτρέψει να ξεκινήσουμε λόγω του πιεσμένου του χρόνου και από τις δύο πλευρές. Σήμερα όμως είμαστε εδώ και ξεκινάμε. Ξεκινάμε με κάτι που πραγματικά θα μας ταξιδέψει, ξεκινάμε με κάτι που πραγματικά θα μας δώσει πλούσια συναισθήματα και χαρά. Ξεκινάμε με κάτι που θα μας βγάλει από την καθημερινότητα, που συνήθως τον τελευταίο καιρό δεν είναι και τόσο ευχάριστα. Νίκο, χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Νίκο Κοπηδάκη, πρόεδρε της Λέσχης Κλασικού Αυτοκινήτου. Ευχαριστώ πολύ. Μιχάλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία. Ευχαριστώ και εγώ. Έτσι, καλή δύναμη και επιτυχία σας εύχομαι σε οτιδήποτε και αν ετοιμάζετε και ασχολείστε έτσι γενικότερα. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Θα ήθελα να τελειώσω με μια φράση ενός συλλέκτη από την Αθήνα, ο οποίος βέβαια, όπως και πολλοί άλλοι, στο περιοδικό γράφουν κάποιες επιστολές και τις δημοσιεύουμε. Γράφει το εξής μεταξύ των άλλων. Τολμώ να πω ότι προσφέρατε με την παρουσία σας πολιτιστικό έργο, γι' αυτό συνεχίστε την πολύ σοβαρή προσπάθεια με οποιοδήποτε κόστος. Έτσι, είναι μια πραγματικότητα αυτή. Έτσι. Δηλαδή αυτό το αναφέρω για το περιοδικό, το οποίο στηρίζει έμπρακτα μέρος του πολιτισμού που είναι και το κλασικό αυτοκίνητο. Έτσι. Σε ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για μια ακόμα φορά σε όλους εσάς. Αυτή η εκπομπή, μην ξεχνάτε, είναι δική σας εκπομπή. Εδώ θα μπορούσε να ήταν οποιοδήποτε από εσάς, στη θέση τη δική μου, και πραγματικά αποδεικνύουμε καθημερινά ότι όχι μόνο φιλοξενούμε, παρουσιάζουμε και με πολύ χαρά αναδεικνύουμε τα θέματα που εσείς μας βάζετε. Ο Μιχάλης ο Ρασιδάκης, χαρακτηριστική περίπτωση, και ο Νίκος ο Κοπηδάκης σήμερα ανήκουν σε αυτή την κατηγορία ανθρώπων που μας προσέγγισαν, που μας κατέθεσαν την πρότασή τους, που ήρθαν κοντά μας και βεβαίως εμείς απλόχερα ανοίξαμε και τον τηλεοπτικό μας χρόνο και την πόρτα στο στούντιο και την πόρτα στο γραφείο μας
για να τους έχουμε κοντά μας, για να τους μοιραστούμε με όλους εσάς.